Χαραλαμπίδης, η κεφαλιά και από κοντά το 1-0 από... Χριστικό μάλιστα αυτό που καταγράφεται στην στατιστική εικόνα του πρώτου ημιχρόνου, ότι ο ΠΑΟΚ είχε μόλις ένα σουτ προς την εστία του Αμπάρη και με αυτό το σουτ έκανε το γκολ με το οποίο προηγείται 1-0. Εδώ η σέντρα και η κεφαλιά από τον Μίετσελ για το 2-0. Θα τον δούμε. Τελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά από κοντά ο Μίετσελ 3-0. Είναι εκτός αποστολής ο 20χρονος Χετεμάη, ο Κυριακίδης που είναι 21 ετών, ο 18χρονος Παπασταθόπουλος. Η ΑΕΚ που έχει την ευκαιρία τώρα με τον καπετάνο, πάει να το σιγουρέψει και το στρώνει στο Λιβερόπουλο. Αυτό είναι το 120ο γκολ του Νίκου Λιβερόπουλου στο 5ο λεπτό. ΑΕΚ Ηρακλής 1-0. Θέμε έκοψε την μπάλα στον επερχόμενο Λιβερόπουλο που σκόραρε σε κενή αιστεία. Δείτε ότι φεύγει καλυπτόμενος 100%. Ο καπετάνος κοντρα στην παλιά ομάδα, με το δεξί, το Λιβερόπουλο που πλέον έχει πολύ εύκολο έργο, για να πλασάρει μάλιστα με το κακό του εντός εισαγωγικών πόδι, το αριστερό. Και εδώ ακριβώς. Από την δεξιά πλευρά για να απειλήσει την πρώην ομάδα του. Το 2-0 λοιπόν για την ΑΕΚ, πάνω που έλεγες για το χώρο που θέλει να δώσει το λαγό, έρχεται από αυτή την στημένη φάση και γι' αυτό τρέχουν όλοι να σχάρουν. Περισσότερα τέλος πάντων. Καλό είναι το κόρνερ εδώ. Στο πρώτο δοκάρι γίνει άμυνα, ο Κορακάκης γυρίζει το σουτ. Δοκάρι, γκολ! 1-0. Από το μονοκόμματο σουτ του Γιώργου Κορακάκη και στη συνέχεια στα πόδια του για να καταλήξει το βάθος της αιστείας του. Ξανά εδώ, το μακρινό σουτ του Κορακάκη, κάτι σαν σέντρα, μένει ο Αμπάρης, χτυπάει η μπάλα στα πόδια του Εμβρόνιτος εδώ, ο 24χρονος. Μερίνο, με χώρο έξω από την περιοχή. Στα αριστερό δοκίμαστο σουτ, 2-0. Του άφησαν χώρους εκεί οι παίκτες του Ιράκ. Ξανά η φάση. Μακρινή απόσταση. Το σουτ, κεραυνός, έπεσε ο Αμπάρης. Δεν μπορούσε όμως να αποτρέψει την πορεία της μπάλας προς τα δίχτυα. Μιλοβίτς, τους εκτελεί απευθείας η μπάλα, κοντράρι, δοκάρι και γκολ, απίστευτο. Απίστευτο, 1 λεπτό πριν από τη λήξη. Καθώς με αυτό το γκολ φαίνεται πως θα οδηγηθεί το παιχνίδι στην παράταση. Βλέπετε, από το σουτ του Μιχαήλοβιτς η μπάλα στο... Μακρινή απόσταση, ο Ιουγκοσλάβος απευθείας θα δοκιμάσει. Πέρασε η μπάλα, φοβερό γκολ από το Μάριτς. Στο 25, άγαλμα ο Αμπάρης. Για να δούμε. Το εξωτερικό φάλτσο, ανάμεσα από το τείχος και δίπλα από τον Αμπάρη που απλά άπλωσε το χέρι του. Χωρίς να κάνει καν προσπάθεια να πάει προς την μπάλα. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ το γκολ. Junior. Χατζή. Η σέντρα για τον Κακλαμάνο. Η κεφαλιά. Τελεί απευθείας ο Χατζής στα δίχτυα. Εκπληκτικό γκολ για το 2-1 στο 87. Σέντρα για την κεφαλιά του Κακλαμάνου στο 49. Και με αυτήν την ιδανική εκτέλεση φάουλ από μεγάλη απόσταση κάνει το σκορ 2-1 στο Παγκρίτιο. Κεφαλιά από τον Γκούμα, από κοντά το γκολ από τον Σαλβικίδη. 1-0 ο Παναθηναϊκός με σκόρερ τον Δημήτρη. Ξαναβλέπετε η εκτέλεση του κόρνερ από τον Θεοδωρίδη, η κεφαλιά από τον Γκούμα. Πετάγεται και ο Σαλβικίδης, προλαβαίνει την έξοδο του Αμπάρη. 1-0 ο Παναθηναϊκός στο 55. Και από μία ακόμη κάμερα το γκολ του Παναθηναϊκού. Γιατί και εκεί ο Ηρακλής έχει πρόβλημα. Εδώ ξαναβλέπουμε τον γκολ του Παναθηναϊκού με τον Σαλβικιάς. Έκανε λάθος ο Ρίβας και να ο Χαλαουάνι τώρα στην πάσα για τον Φαβάλη. Αυτός για τον Ουέλικτον, ευκαιρία, γκολ η Καλαμαριά από το Λέτριο, λάθος. Προσπαθεί να βρει μπροστά τον Ουέλικτον. Ορφανός, Καραλιόπουλος στο σουτ, γκολ! Φοβερό γκολ από τον Μερκούρη Καραλιόπουλο. Η Καλαμαριά ξαναπαίρνει την κάρτα για το γεγονός ότι έβγαλε την φανέλα. Τον περιμένει ο Καλόπουλος για να του τη δείξει. Την κρατάει στο χέρι. Ποπόφ, Σκοπελίτη, το Εγάλεο πιέζει, ένα σουτ, εκπληκτικό γκολ για το Εγάλεο από το Σκοπελίτη. Στο 64 το 2. Το σκηνικό του αγώνα αλλάζει, κοιτάξτε πως κλέβει την μπάλα με το αριστερό. Και με το δεξί καρφώνει την μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα εδώ. Στη συνέχεια δεν μπορεί ο Αμπάρης σε αυτή την περίπτωση να αντιδράσει. Άπιαστο σουτ από το μέσο του Εγάλεο.
Φρυδόπουλος πήγε για την κεφαλιά, με τη δεύτερη την πήρε, ο Μακόρ θέλει να γυρίσει, έρχεται ο Ντακώστα, το σούτ 1-1, εκπληκτικό. Εκτελεί ο Σαϊτιώτης και είναι το 1-1. Ισοφαρίζει ο Πας Γιάννενα στο 71ο λεπτό. Η επιμονή στην εκτέλεση φάουλ δικαιώνει τον Σαϊτιώτη. Εδώ βλέπει Αραβίδης. Ο Γουλδουλάκης γυρίζει, καταπληκτικό γκολ. Απίθανο γκολ. Γυρίζει ο κλεισμένος. Κάνει λάθος ο Μπιλίσκοφ, κλέβει πάρα πολύ ωραία και πάει να βγάλει στην πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον γκολ. Η μπάλα πάει στα δίκτυα, 1-0 ο Πας. Ανοίγει το σκορ με τον Κώστα Καζναφέρη στο 43. Να συμπληρώσει με τα πρώτα 40 γκολ ο Καζναφέρης. Και η κάθετη παλιά, δεν υπάρχει offside. Βγαίνει ο Σαϊτιώτης πολύ κοντά στο φινάλε. Σε δεύτερο γκολ ο Πας πλασάρει 2-0. 2-0 ο Πας Γιάννενα, απίστευτη εξέλιξη. Το γηπέδου πανηγύρισε, σήκωσε τα χέρια προς τον ουρανό και έστειλε φιλιά προς τον Θεό. Ξανά η φάση με τον Σαϊτιώτη. Γίνεται χαμός εδώ. Ξανά η φάση με τον Σαϊτιώτη να πλασάρει πολύ σωστά και να κάνει το 2-0. Κίτρινη κάρτα Σαϊτιώτης. Ενώ έχει πάρει και στα δίχτυα 1-0. Και κοιτάξτε εδώ πως βγαίνει από την άμυνα κατευθείαν και τρυπάει τους Ηρακλήδες εκεί η κάθετη μπάλα και βγάζει μόνο του τον Σαϊτιώτη, ο οποίος πλασάρει και κάνει το 2-0. Ένα λεπτό μετά στο 44. Αυτή Πάσα του Wellington, ο Τσίπεφ, έγινε το σουτ γκολ! 1-0 στο 44 Τσίπεφ. Και έρχεται ο Τσίπεφ να νικήσει τον Αμπάρι και να γίνει 8ο σκόρερ του Όφη στη Super League. Πρώτο. Ο Λουσιάνο με φάλτσο, δύσκολα αυτό γκολ από τον Μπιλίσκοφ. Ο Λουσιάνο, ο Μπιλίσκοφ πήγε στην μπάλα μόνος, προσπάθησε να τη διώξει, τη βρήκε με το κεφάλι και την έστειλε στο βάθος της εστίας του Αμπάρη. Ισοφάριση για τον Ατρόμητο 1-1. Απευθείας δοκίμασε, καταπληκτικό γκολ. Έκανε φοβερό γκολ ο Λουτσιάνο. Ένα λεπτό μετά το 2-1 του. Ο Ριβάλτο έχει δει το Ρωσίδη που βγήκε από πίσω στον Αμπάρι και είναι πέναλτι για τον Ολυμπιακό στο 28. Για να δούμε όμως τι μπορεί να κάνει ο Μπούντιμιρ στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο οποίος μπήκε στην περιοχή, πέρασε από τον Μπιλίσκοφ, πλάσαρα και έκανε το 0-1. Να λοιπόν που ήρθε να μας διαψεύσει ο Κροάτης στο 86. Του Βίντρα για τον Ιβανσιτς. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση, επαναλαμβάνω, ο Αυτιακός εδώ κερδίζει και την μπάλα, ευκαιρία με τον Παπαδόπουλο, έκανε το πλασέ, γκολ! 1-0. Έξω η μπάλα ο Βίντρα, επικίνδυνα, Μάτσιος 2-0. Έμεινε η άμυνα του Ηρακλή, σε αυτή τη στιγμή να πετύχει ο Παναθηναϊκός δεύτερο γκολ. Εδώ ο Ρομέρο εκτελεί, ο Βίντρα την πρώτη κεφαλιά, ο Μάτσιος τη δεύτερη. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Ξανά εδώ το γκολ του Μάτζιου που εξηλαιώνεται γιατί είχε δοκάρι, είχε χαμένη ευκαιρία. Βίκτορ, καλή κίνηση, κακό σουτ, βγήκε πάντως, assist για τον Ρομέρο, κάνει το 3-0 στο 66. Ο Ρομέρο άθελα του βεβαίως, γιατί εδώ κοιτάξτε πάει να κάνει σουτ, δεν του πιάνει καλά, αλλά πέρασε μπάλα από τον Ιωαννίδη, βγήκε στην πλάτη του Ρομέρο. Εδώ ο Γαλανόπουλος εκτελεί τώρα το κόρνερ. Προσπάθεια για την κεφαλιά από τον Περόνε, σε καλή θέση ο Μπούση, μπάλα στα δίχτυα. Νομίζω ότι σκόρερ είναι ο Σιλάπ. 1-0 η Καλαμαριά στο 86. Παγώνει το καφταζάνουμε. Εκτελεί το κόρνερ ο Γαλανόπουλος. Στο δεύτερο δοκάρι ο Περόνε γυρίζει την μπάλα. Εδώ είναι ο Μπούση που κάνει το σουτ. Δεν τη βρίσκει ο Σιλάς. Σωστά σκόρερ ο Μπούση. Τελέστηκε από τον Μαχράτζε το κόρνερ, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Πρίτα, πέναλτι σε μια ανύποπτη φάση, δείτε ξανά. Έχει σηκώσει το χέρι ψηλά ο Πρίτας, η μπάλα βρίσκει σε αυτό. Η μονομαχία του Πρίτα με τον Τελγάδο απέναντι από τον Μπαντί. Στη γωνία 1-1. Ισοφάριση για την